Γεια σας φίλες και φίλοι, Geonuts Guns. Καλώς ήρθατε για ακόμη μία φορά στο κανάλι μου. Είμαι ο Γιώργος και έχω να σας πληροφορήσω ότι τρέχει ακόμη ένα μεγάλο giveaway, ένα χριστουγεννιάτικο γιορτινό giveaway. Ένας διαγωνισμός με ένα πολύ καλό δώρο. Το δώρο του διαγωνισμού που τρέχει είναι αυτό το πολύ χρηστικό σακίδιο, προσφορά της ελληνικής εταιρείας Arnimania. Το σακίδιο, όπως βλέπετε, είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Θα αφήσω πληροφορίες κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Να ευχαριστήσω τον φίλο μου Δημήτρη και την ομάδα του από την εταιρεία Arnimania. Οι προϋποθέσεις για να μπορείτε να λάβετε μέρος στον χριστουγεννιάτικό μας διαγωνισμό είναι τρεις. Πρώτον, κάντε follow στο δικό μου προφίλ στο Instagram, Geonuts Guns. Νούμερο 2, κάντε follow στο προφίλ της εταιρείας Arnimania και αφήστε σχόλιο στην δημοσίευση που έχω ήδη στο προφίλ μου με αυτό το πολύ χρηστικό δώρο. Και νούμερο 3, κάντε follow στο κανάλι μου στο YouTube, Geonuts Guns. Η κλήρωση για το μεγάλο νικητή θα γίνει ανήμερα της πρωτοχρονιάς, 31 Δεκάτου και ώρα 8 το βράδυ, με σχετική ανάρτηση και σχετικό βιντεάκι που θα αφήσω στο προφίλ στο Instagram μου. Εγώ να σας ευχηθώ σε όλους καλή επιτυχία. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές και να νιώσετε θαλπορή και ζεστασιά με τους οικείους σας. Να σας ευχαριστήσω για τη μεγάλη υποστήριξη που δείχνετε στην προσπάθεια του καναλιού μας και όπως λέω πάντα, είστε υπεύθυνοι για τον οπλισμό που χειρίζεστε. Τηρήστε πάντοτε τους βασικούς κανόνες ασφαλείας και το ταξίδι σας στην εσκοποβολή καθώς επίσης και στην ενασχόληση με τα όπλα είναι ένα πανέμορφο ταξίδι. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά!